Lyrically I'm untouchable. The routine, the cream. Lyrically I'm untouchable. Let's get it on. Είμαι ο κανένας, άμα θέλω γίνομαι ένας. Είμαι ο Θεός, είμαι ο διάβολος, κορυφή και πυθμένας. Αιώνια στο χρόνο νέος, άγνωστη ηλικία μου. Δεν πιστεύω σε θεούς, τα beats είναι η θρησκεία μου. Κάθε χρόνο είναι η χρονιά μου. Βλέπεις με έχω στο replay, ψάχνω αντίπαλους σε ριάτερ, ένα αυτοί ακόμα παίζουν play. Γράφω συνεχώς, το έχω ανάγκη ως οργανισμός. Και όταν τελειώνω ένα κομμάτι σημαίνει ένας οργασμός. Θα ήσουν το συνήθες φαγητό σε κάθε μενού. Εδώ μιλάει το φιλέτο σόλο μου. Είμαι η αρχή και το τέλος, ποιο της αλφα ως το ωμέγα 3. Είδες τι σου λέγα πριν, γεύσου την πανδεσία. Μοντέρνο ραπ, πες με Van Gogh. Μιλάω για τέχνη με νοήματα αργό, γιατί είσαι κουφός. Είσαι τυφλός, είσαι μικρός. Τώρα το beat πατάω με στόμφο. Μένεις μου γκος γιατί είναι Untouchable. Lyrically I'm untouchable. The routine, the cream. Lyrically I'm untouchable. Let's get it on. Γιουκ, πού είναι? Σε περίμενα στην ώρα σου, δικαί μου. Σε περίμενα λιγότερο πρίχτη. Και εγώ σε περίμενα πιο ευγενικό. Τέλος πάντων, να αρχίσουμε να τελειώνουμε λίγο αυτή τη φάση, να τελειώσει, να έχουμε πράγματα να κάνουμε, ξέρεις. Ωραία. Λοιπόν. Είσαι ο Slogan, a.k.a. ο μαχητής του φωτός. Πες μας για το nickname σου, ρε παιδί μου, πώς βγήκε. Nickname, ξέρεις, πιτσιρικάδες, έλεγα διάφορες μαλακίες, φίλε. Στην παρέα, τα κρατάγαμε και γινόταν το slogan της παρέας. Αλλά τότε δεν το λέγαμε slogan, το λέγαμε ατάκα, ξέρω εγώ. Πετάμε ατάκες. Τώρα το ατάκας, ξέρεις, πιτσιρικάδες, λίγο χλιαρό. Το έκανα slogan. Το έκανες slogan, Και από πού είσαι, ρε δικαί μου, να πούμε, από πού? Καλαμάτα μεγάλωσα μέχρι τα 18 και από τότε εδώ, Αθήνα. Ήρθες εδώ πέρα Αθήνα, από την Καλαμάτα, από τα 18 σου και τώρα είσαι στη φάση της hip hop. Πώς τη βλέπεις την ελληνική φάση της hip hop στην Ελλάδα? Τι να σου πω, κοίτα, υπάρχουν και τα δύο. Υπάρχει η σαπίλα, υπάρχει το καλό. Απλά επειδή προτιμώ να τα βλέπω πιο... να το βλέπω μισογεμάτο το ποτήρι, όχι μισοάδιο, θα σου πω ότι θεωρώ ότι είναι στην καλύτερη φάση που μπορεί να είναι. Ναι. Αυτή τη στιγμή. Είναι στην καλύτερη φάση επειδή βγάζει το δίσκο σου. Μπορεί και αυτό. Καλό. Ναι. Αναθεωρώ. Έμαθα ότι είσαι ο Bruce Wayne. Έμαθα κάτι πράγματα από την DC απ' έξω, ας πούμε, και μετά έμαθα ότι εσύ είσαι αυτός. Τι έχεις να πεις γι' αυτό? Βαριέμαι, ρε φίλε, με ρωτάνε συνέχεια. Ναι, εγώ δεν σε έχω ρωτήσει κάτι τέτοιο. Είμαι ο Bruce Wayne της μουσικής. Ετοιμάζεις κάτι τώρα, βγαίνει κάτι? Δεν θα πρέπει να το ξέρεις, ήδη. Θα έπρεπε. 8 Μαρτίου. Α, ναι. 8 Μαρτίου. Ναι, 8 Μαρτίου. ναι, έχεις δίκιο. Βγαίνει το άλμπουμ εδώ. Έμαθα πως σε είχαν δει στην πόλη σε ένα πάρτι με γ***σεις και κάρτι. Ισχύει? Και για πες, δική μου, ακούσεις System of a Down. System of a Down, ναι. Είχα πάει και στη συναυλία. Χωρίς πλάκα, Ναι, όχι. Είχα πάει και στη συναυλία τώρα που
2 φορές που έχει έρθει ο Σετ στα Κιάν εδώ και ήταν εξαιρετική φάση. Εγώ δεν είχα πάει. Κακός. Ήταν λίγο ακριβό το εισιτήριο, αλλά εντάξει. Δεν είχα πάει. Αλλά ναι, γενικά respect την τέχνη τους. Καλά, ναι. Γενικά επικοινωνώ με τα headmasters των Illuminati. Θα ήθελα να μιλήσουμε λίγο για αυτό το ζήτημα. Έχω ένα θεματάκι τώρα, προσαρμογής. Θέλω να μιλήσουμε για αυτό το ζήτημα. Ποιοι είναι οι στόχοι σου, ας πούμε, όχι σαν σλόγγαν και ράπερ και τα σχετικά, ξέρουμε τους στόχους σου, ας πούμε, σε αυτά, το έχουμε ακούσει μέσα από τα τραγούδια σου. Ποιοι είναι οι στόχοι σου σαν Illuminati? Μήπως δεν πρέπει να... Δεν ξέρω, εσύ ξέρεις. Θα το βάλεις, δεν ξέρω. Όχι, ούτε καν. Δεν παίζει να το βάλω. Γενικά... Κλείστο, μάνα, άμα είναι κλείστο. Δεν παίζει. Πάμε. Για πες. Σαν Illuminati στο κόσμο. Ναι. Όσο πιο ψηλά, ρε φίλε. Όσο πιο ψηλά. Με οποιοδήποτε τίμημα. Ναι. Πατάω πτωμάτων. Πατάω επιπτωμάτων, bro. Πατάω επιπτωμάτων. Πολύ cool. Σ' αρέσει Ωραία, το μηχανήμα? να σου πω, έχω μια δουλίτσα. Σκέφτηκα ότι έχω μια δουλίτσα τώρα. Εντάξει, καλώς ήρθαμε για το τέτοιο, καλά ήταν. Έμαθα πολλά από σένα. Είσαι πολύ συμπαθητικός τύπος, φίλα. Ευχαριστώ. Και εσύ. Γουστάρω. Οπότε τώρα εγώ την κάνω, φίλα. Γιατί έχουμε και δουλίτσες να κάνουμε. Κι εγώ, bro. Βασικά με διέκοψες. Είχες δουλίτσα. Γι' αυτό σε περίμενα τόση ώρα. Ναι, ρε φίλε. Ωραία. Εντάξει, έλα, την έκανα, τα λέμε. Γεια, μάγκα. Χάρηκα πολύ που σε γνώρισα, ρε. Ωραία, εντάξει, ναι. Άντε. Bye, ρε. Έλα, πώς ανοίγει αυτή η πόρτα?